Γεια σας, εδώ Different Gaming. Και σήμερα θα ήθελα να σας δείξω μια επιτυχημένη παγίδα, πιστεύω. Για troll βασικά. Λοιπόν, μπορείτε να το κάνετε όπου θέλετε, απλώς εγώ θα το κάνω σε single player. Φτιάχνουμε ένα world στην τύχη. Άντε να φτιαχτεί. Έλα. Φόρτωνε σε παρακαλώ. Επιτέλους. Ωραία. Να σε βγάλει και σε ωραίο σημείο. Όχι. Παίρνουμε πίστον. Δεν ξέρω πως θα χρειαστείτε, αλλά εντάξει, θα χρειαστείτε αρκετά. Μισό. Ναι. Θα χρειαστείτε pressure plate και bedrock ή obsidian. Ό,τι θέλετε εσείς. Μισό να καθαρίσουμε λίγο εδώ. Τέλος πάντων. Θα βάλετε να είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, και τώρα βάζετε τα pressure plate. Όπως βλέπετε γίνεται αυτό. Και μπορεί να μπει, αλλά όρις μπορεί να βγει. Εμείς θα πάμε να βάλουμε εδώ πάνω obsidian και εδώ πάνω. Και μετά θα γίνει κάνουμε αυτό. Οπότε ο άλλος δεν θα μπορεί να βγει με τίποτα. Ό,τι και να κάνει. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας βοήθησε αυτή η παγίδα. Οπότε γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.